κεραυνούς εναντίον της συλλογικής Δύσης εξαπέλυσε σήμερα, πριν από λίγες ώρες, ο πρώην Ρώσος πρόεδρος Δημήτρη Μετβέντεφ κατά τη διάρκεια ομιλίας του στο Διεθνές Φόρουμ Δικαίου της Αγίας Πετρούπολης, κατηγορώντας την ότι προσπαθεί να αντικαταστήσει το διεθνές δίκαιο και φτάνοντας μάλιστα στο σημείο να μιλήσει για casus belli. Αλλά ας δούμε αναλυτικότερα ποια ήταν τα βασικά σημεία της ομιλίας του Μετβέντεφ, όπως τα αναφέρουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης. Δήλωσε λοιπόν ο Δημήτρη Μετβέντεφ: η επιθυμία του δυτικού κόσμου είναι να διατηρήσει την κυριαρχία του με οποιοδήποτε κόστος. Η περιβόητη παγκόσμια τάξη είναι μια εγκληματική έννοια, σκοπός της οποίας είναι να εδραιώσει το δικαίωμα χρήσης βίας των ΗΠΑ, οι οποίες αναλαμβάνουν το ρόλο ενός παγκόσμιου νομοθέτη, ενός δικαστή και ενός αστυνομικού. Η έννοια της παγκόσμιας τάξης είναι αβάσιμη και αντιπροσωπεύει μια αντινομική κατασκευή που έρχεται σε αντίθεση με την ίδια την ουσία του διεθνούς δικαίου, που δεν επιτρέπει την επιβολή κανόνων εναντίον στη θέληση και τη συμφωνία των κρατών. Δεν υπάρχει ούτε μία ουγιά επικοδημοτικού περιεχομένου στους περιβόητους κανόνες, αφού εξαρτώνται από ιδιοτροπίες και δεν τίθεται θέμα συνέπειας. Η φύση της τάξης που βασίζεται σε κανόνες είναι καθαρά καταναγκαστική. Οι ΗΠΑ δεν συμμετέχουν στις διεθνείς συνθήκες, αφού δεν έχουν υπογράψει τις περισσότερες παγκόσμιες συμβάσεις στον τομέα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, ενώ φωνάζουν συνεχώς για την προστασία των αξιών. Αυτό όμως που προκάλεσε πραγματικά εντύπωση, όπως προείπαμε, είναι το σημείο που αναφέρθηκε στις οικονομικές κυρώσεις που έχει επιβάλει η Δύση στη Ρωσία και ειδικότερα στο πάγωμα των ρωσικών κρατικών περιουσιακών στοιχείων, για το οποίο τόνισε ότι η κλοπή κρατικών περιουσιακών στοιχείων μπορεί να χαρακτηριστεί ως επιθετικότητα και ακόμη και να γίνει casus belli, δηλαδή να αποτελέσει αιτία πολέμου. Αυτή η δήλωση βόμβα του Μετβέντεφ που αφορά τα παγωμένα ρωσικά κεφάλαια είναι η πρώτη φορά που ακούγεται από χείλη ανώτατου Ρώσου αξιωματούχου και δείχνει πόσο εύκολα μπορεί να ξεφύγει η κατάσταση εκτός ορίων και να φτάσει ο πλανήτης να βιώσει έναν τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, ακόμα και για την πρωτοβουλία των χωρών της συλλογικής Δύσης να παγώσουν ρωσικά χρήματα.